Τράβα. Δεν μου φοβόταν να μην χτυπήσει κανένα παιδί. Έκανα και zoom τώρα, περίμενε. Ωραία. Πού πάνε στη Μαδούρα, πάνε και γυρνάνε. Ναι. Στη Μαδούρα και γυρνάνε. Τράβα λίγο το τράβα. Δεν έχω καλό τέτοιο. Παίζει. Στο zoom. Κάποιος πάει τόπο πέρα για πάντα. Πολύ ωραία. Τι πάνε και ξαναπάνε. Ναι. Α, Είναι 50 πισίνα είναι το που έχουν κάνει. Εδώ, κοίτα. Πολύ ωραίο πάντως, εμένα μ' άρεσε πολύ. Σαν εμπειρία. πάμε! Το παιδί είναι κολυμβήτρια, φαίνεται. Πάμε! Έλα Μίτσο! Να, ο Αντρέας εκεί. Έλα Τρέα! Πάμε και εγώ! Πάμε! Πάμε λαθή! Οι άλλοι τερματίζουν. Έλα Βλάση γρήγορα! Μάτα στο λαιμό, στο λαιμό! Έρχονται οι πρώτοι. Οι άλλοι πάνε... Τι θα χάσεις, πάμε! Θα ζητήσουν τώρα. Πρώτος. Μπράβο, πολύ ωραία. Μπράβο. Πάμε Μαρίνα, πάμε! Πάμε την αλλαγή. Πάμε αλλαγή. Πάμε στα παπούτσια. Έλα παιδιά, πάμε. Πολύ ωραία. Μπράβο. Φύγαμε. Μπράβο παιδιά. Έλα τρίτος κυνήγα. Μπράβο! Αέρα πίσω! Έλα Χριστό! Κάρτα, ποινή! Έλα, φύγατε! Πάμε. Μπράβο παιδί. Χειροκροτάμε, παιδιά, χειροκροτάμε! Πόπο και καλτσάκιδες ποινής, κάνουμε χρόνο. Πρώτη είσαι, λες να βγει πιο πρώτη καμιά άλλη. Φύγαμε, μπράβο κοπέλα μου. Δεν πειράζει, θα ισιώσει το τρέξιμο. Ξέρω που μόνη της είναι. Μόνη της είναι. Πάμε παιδιά. Έφυγες. Πω. Αυτό είναι. Ρε Ξυπόλυτος, θα πας εσύ, Ένα χιλιόμετρο πας και Ξυπόλυτος, δεν τρέχει τίποτα.